Καλή σας μέρα και καλώς ήλθατε σε ένα ακόμα How to βίντεο της Empist. Σήμερα θα δούμε έναν εύκολο τρόπο να φτιάξουμε αντίγραφο ασφαλείας μέσα από τα Windows. Η διαδικασία δημιουργίας αντιγράφων ασφαλείας είναι απαραίτητη για τη διασφάλιση της ακεραιότητας και της προσβασιμότητας των δεδομένων μας. Αυτή η προφύλαξη αποτρέπει τις απρόβλεπτες επιπτώσεις που μπορεί να φέρει η απώλεια δεδομένων. Δηλαδή, αν ο υπολογιστής μας κλαπεί ή χαθεί, το backup προστατεύει τα προσωπικά και ευαίσθητα αρχεία από ανεπιθύμητη πρόσβαση. Επιπλέον, τα αρχεία μας μπορεί να χαθούν λόγω πιθανής βλάβης του σκληρού δίσκου, ιού ή κάποιες τεχνικής δυσλειτουργίας. Έτσι, έχοντας ένα backup, μπορούμε να τα ανακτήσουμε. Λοιπόν, ξεκινάμε. Ανοίγοντας τον υπολογιστή μας, μπαίνουμε στις ρυθμίσεις και αναζητούμε το Control Panel. Κάτω από το System and Security, επιλέγουμε το Backup and Restore. Θα πατήσουμε το Create the System Image. Εδώ μπορούμε να διαλέξουμε αν θέλουμε το backup μας να αποθηκευτεί σε κάποιον σκληρό δίσκο, σε DVD ή στο network. Επιλέγοντας Next, θα ξεκινήσει το αντίγραφο ασφαλείας μας. Έτσι, έχουμε φτιάξει ένα ασφαλιστικό δίχτυ για τις πολύτιμες πληροφορίες μας, προστατεύοντάς τις από απώλειες που μπορεί να συμβούν. Ευχαριστούμε πολύ για το χρόνο σας. Αν έχετε την οποιαδήποτε απορία, παρακαλούμε να μας τη γράψετε στα σχόλια. Καλή συνέχεια!